Γεια σας. Εδώ βλέπουμε πορτοκάλια ποικιλίας Γιάφα. Είναι μια ποικιλία η οποία χρησιμεύει περισσότερο για την παραγωγή χυμών πορτοκαλιού. Πολύ παραγωγική ποικιλία. Προσβάλλεται λιγότερο από ασθένειες από άλλες ποικιλίες όπως είναι τα ομφαλοφόρα. Αυτή η ποικιλία δεν είναι ομφαλοφόρος. Έχει το πολύ 3 κουκούτσια. Θα βρείτε μέσα. Φέτος το συγκεκριμένο δέντρο δεν έχει τόσο μεγάλη παραγωγή όπως πέρσι, ενώ παράλληλα πολλά πορτοκάλια έχουν προσβληθεί από τη μοίρα της Μεσογείου. Η μοίρα της Μεσογείου έχει προκαλέσει μεγάλη ζημιά στην περιοχή της Λέσβου όπου ζω. Έχει εξαπλωθεί σε όλο το νησί και χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια για να καταπολεμηθεί. Αυτά όσον αφορά την ποικιλία Γιάφα. Σας ευχαριστώ.